και το μπαλκόνι σου μισάνοιχτο σιρτάρι. Μου χαμογέλασες στου μπάνιου τη γωνιά, σου τηλεφώνησα κι εγώ απ' το πατάρι. Απόψε θα βγούμε, θα πάμε στην κουζίνα, θα σε περιμένω δίπλα στο κατορυφέρ. Κι άμα θες μετά, μπαίνουμε σε ένα παπούτσι και πάμε να τα πιούμε στους άλλου το μπαρ. Απόψε θα βγούμε, θα πάμε στην κουζίνα, θα σε περιμένω δίπλα στο καλοριφέρ. Κι άμα θες μετά, μπαίνουμε σε ένα παπούτσι και πάμε να τα πιούμε στους άλογιου το μπαρ. Κι άμα θες μετά, μπαίνουμε σε ένα παπούτσι και πάμε να τα πιούμε στους άλογιου το μπαρ. Παίζεις κι εσύ? Ναι. Ναι, παπά. Ναι, ωραίος καιρός σήμερα. Έπιασε βροχή. Θα πλημμυρίσουμε. Απλημμυρίσατε κιόλας. Μπράβο. Οι σωλήνες. Ακατουράει η μπέμπα συνεχώς. Έκτακτα. Εγώ γιατί να έρθω επειγόντως? Να πάρω πάνες βρακάκια? Δεν μπορώ. Πρέπει να πάω στο στούντιο. Γράφω το καινούριο μου CD. Δεν μπορείτε να βγείτε με τέτοιο καιρό. Καλά. Για μισό λεπτό να σημειώσω. Για μισό λεπτό. Η μαμά και η Λουίζα τι κάνουν? Ακοιμούνται, ωραία, ήρεμα τα μετώπιστεν. Ακούω. Ναι. Πάνες βρακάκια. Ναι. Μωρομάντιλα. Γάλα σιδηρούχο. Τάλκ. Ξηραφάκια και after shave. Όχι, όχι, αυτά είναι για μένα. Αυτά είναι για μένα, ναι. Εντάξει, πατέρα, εντάξει. Θα κάνω ό,τι μπορώ. Θα μ' αφήσετε να ετοιμάσω καλιά φορά. Ναι. Πιο σιγά, Βενεδικτίνη, με ξεκούβανες. Πιο σιγά. Τι? Ο Διονύσης κατέρευσε. Πάλι? Πού? Γιατί? Και πού τον πάτε τώρα? Βαράκι, είπα να ανοίξω πρώτον βοηθειό μου το καταντήσατε. Δεν πρόλαβαν να φύγουν οι καθαρίστριες και πλάκωσαν οι αναξιοπαθούντες. Από χθες είναι έτσι. Ούτε μιλάει, ούτε λαλάει. Σαν τη Βεζιροπούλα στον Καραγκιόζη. Εσύ σκάσε. Έσκασα. Τι έπαθες, αγόρι μου, Τι έπαθες, τι θες να σου φέρω? Ουισκάκι, κονιακάκι, σφινάκι, Τι θέλεις? Μίλα μου εμένα, πες μου, τι θες? Να πεθάνω. Όχι, μανάρι μου. Θα μου το δυσφημίσεις τελείως το μαγαζί. Από ένα αδελφής γραφείο τελετών δεν κάνει. Όπα. Αν θες, κοίταξε να δεις, βγαίνεις έξω και κάνεις ό,τι καταλαβαίνεις. Και εσύ πώς του μιλάς τώρα έτσι, δεν βλέπεις ότι υποφέρει? Μια χαρά του μιλάω. Εσύ ήταν ο πόνος. Ένα τσιγαροδρόμος για να τον περπατήσω. Τώρα αυτός γιατί πονάει? Και εσύ γιατί βάρεσαι συναγερμό, Βενεδικτίνη? Δεν καταλαβαίνω. Γιατί θέλει να δει το παιδί του και δεν τον αφήνουνε. Τι? Η Στρίτζο, η μάνα της Μάρθας. Έχει το μωρό αποκλεισμένο στη Βουλιαγμένη. Τη Λίμνη? Παραδίπλα, ηλίθεια, στις καμπάνες. Α, ποιο μωρό? Το πράσινο, ρε, ποιο μωρό? Αυτό που γέννησε η Μάρθα. Αυτό το μωρό δεν είναι δικό του. Πού το ξέρεις εσύ, ρε? Όλα θα τα πεις γκουλούνι. Όλα. Δεν το ξέρω, έτσι ακούγεται. Μπορείς να μου αφήσεις το μπουφάν? Το αφήνω το μπουφάρε κατά κάθι της κοινωνίας, Μίλα. Παιδιά, ηρεμήστε τώρα, ηρεμήστε. Σαχλάμαρς. Λοιπόν, θα βάλω να πιείτε ουισκάκι, να ξελαμπικάρει το μυαλό σας, γιατί έχει γίνει λάσπη τον τελευταίο καιρό. Είμαι ένας τελειωμένος. Όχι, Διονύση μου. Δεν είσαι τελειωμένος. Ακόμα. Είμαι ένας τελειωμένος και ένας ξεφτύλας. Τα έχω κάνει. Κακά. Χέστηκε το παιδί. Και τι να κάνω, ρε μάνα εγώ? Να κουβαλάω τώρα με πάνες βρακάκια εκεί πέρα? Πρέπει να πάω στο σούπερ μάρκετ με τέτοιο καιρό, εσείς γιατί δεν πάτε? Αγόρι μου, εγώ να σε κουράζω δεν θέλω, το ξέρεις. Αλλά να, ο πατέρας σου. Δεν ξεκολλάει από τη Λολίζα και το μωρό. Φοβάται, λέει, μήπως άμα μείνουμε μόνες της επιτεθώ. Πάμε χειρότερα. Εγώ πάλι ξέρεις, αγόρι μου, δεν πάω στο σούπερ μάρκετ. Παθαίνω αλλεργία με αυτές τις μυρωδιές των απορριπαντικών, των ελλαντικών. Και των πελατών, ξέρω. Σε χώρους που δεν μπορείτε να φορέσετε καπέλο, παθαίνετε αλλεργίες. Πόσο μάλλον άμα βρέχει. Καλά. Θα βάλω κάτι πάνω μου και θα πάω. Ναι, αγόρι μου, να γίνεις αστέρι, να γίνεις κούκλος, αγόρι μου. Πάω κι εγώ στο μωρό. Αριστό, κράτα το μωρό. Πώς θα κρατήσω το μωρό, δεν καταλαβαίνω. Κράτα το μωρό, λέω. Πρέπει να πάω να βρω το Διονύση να ξεκαθαρίσουμε επιτέλους την κατάσταση. Δεν γίνεται να συνεχίσουμε έτσι.
Εγώ δέσμια της μαμάς και των τύψεων και ο Διονύσης της Βενεδικτίνης και των αμφιβολιών του. Πριν από λίγο με πήρε και η Τζοίτα στο τηλέφωνο. Και εμένα πήρε η Βενεδικτίνη. Ο Διονύσης λέει κατέρευσε. Αλήθεια, πώς κατέρευσε? Σαν οικοδομή. Έχει πέσει πάνω σε ένα τραπέζι και παραμιλάει. Δεν γίνεται, δεν πάει άλλο. Στο κάτω-κάτω πρέπει να προχωρήσουμε και το διαζύγιο. Στο καλό φωνάσου και θα ξυπνήσει ο Μπέμπης. Είναι και ο Μπέμπης. Ξέρεις όμως, Μάρθα, δεν γίνεται. Εγώ έχω στούντιο, μετά έχω να πάω στο σούπερ μάρκετ και δεν. Και εγώ δεν αφήνω το μωρό στη μάνα μου. Είναι ικανή να το βουτήξει και να σηκωθεί να φύγει στο Βόλο. Ρε παιδί μου, πού είναι η μάνα τώρα? Κοιμάται επιτέλους. Όλο το βράδυ ξενύχτησε πάνω στο μωρό γιατί είχε πονάκια. Επιτέλους κοιμήθηκε. Κέρβερος η μαμά μακριά από μας. Φύλαξέ μου το παιδί μου, Αρίστο μου. Να στο φυλάξω το παιδί σου. Του. Μάρθα μου, δεν έχω καμία αντίρρηση, αλλά. Αλλά είσαι ο μόνος που εμπιστεύομαι. Τι είναι, ρε, Τώρα εμένα γιατί με πιάνει ήλικος? Να μην σε πιάνει καθόλου ήλικος. Κοίτα εδώ. Έχω γάλα, το πιπερό του, πάνες, τάλκ, μορομάντιλα, τα πάντα. Τώρα μεγάλωσε ο ήλικος. Ναι, θα σου περάσει. Θα πεταχτώ μέχρι τον μπαρ να βρω το Διονύση και στο κάτω-κάτω πρέπει να προλάβω και τη μαμά πριν ξυπνήσει. Ωραία. Εγώ τι κάνω τώρα? Τι κάνω εγώ τώρα? Έλα, βρε. Γιώργη. Τα αγοράκι. Τι βρε τα αγοράκι, τα αγοράκι. Λες να έχω και γιο και κόρη? Λες να τρελαθώ τελείως? Λες να έρθει η μάνα της Μάρθας να με πλακώσει στο ξύλο? Λες ως εδώ και μη παρέκει ο Χριστιανός ή δεν λες? Λες μερικά ακόμα να μεγαλώσει το επεισόδιο? Ως εδώ και μη παρέκει, πάω να βρω τον Αρίστο. Δεν πάει άλλο έτσι η δουλειά, ρε Τζοίτα. Τώρα υπάρχουν παιδιά στη μέση. Πρέπει να καθίσουν να συνεννοηθούν. Συνέχεια θα γινόμαστε μήλος. Με ρέγουλα, παραπήρες φορά. Μη μου τον τρομάξεις και μου το κάνεις χειρότερα και είναι και ανασφαλής, θα το χειροτερέψει. Γιατρέ, κουμάντο στο ιατρείο σου εσύ. Μη και μία, αλλά εδώ μας το κουβάλισες στον ασθενή σου. Άντε ρε Θανασάρα, πήγαινε φέρε και τον άλλο τον καλλιτέχνη, θα την κάνουμε εμείς και θα αφήσουμε τους πατεράδες να τα βρουν μεταξύ τους. Αχ, ξεφτυλίστηκα, πάει, αυτό ήταν. Όχι, Διονύση μου, δεν ξεφτυλίστηκες. Ακόμα. Πολύ κίνηση έπεσε σήμερα, θα μου το ξυπνήσει το παιδί. Ακόμα έτσι, σ' αφεντικό, αργήσαμε. Ρε Σοφρόνη. Έλα, δεν προλαβαίνουμε. Παίρνω εγώ τα πράγματα. Ποια πράγματά μου, ρε. Κάτσε, ποια πράγματα. Δεν βλέπεις τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Εσύ γιατί το κάνεις? Μωρό. Μωρό είναι αφεντικό. Προς το παρόν μωρό, τώρα στον δρόμο βγει τσιντσιλά, δεν ξέρω. Έλα ρε Σοφρόνη, έλα ρε Σοφρόνη. Πρέπει να πάρω τηλέφωνο να ακυρώσω κάτι ραντεβού. Στο στούντιο. Μην κάνεις κουταμάρες αφεντικό. Με το συμπάθειο θα το χέσεις στο συντάκι σου και δεν κάνει. Όπα ο Σοφρόνης πήρε προαγωγή από μόνος του, από bodyguard σε manager. Κάνε μας τη χάρη, σε παρακαλώ. Λοιπόν, πάρε αυτή τη λίστα, θα πας στο σούπερ μάρκετ και μετά γραμμή στο σπίτι του πατέρα. Του πατέρα, τίνος πατέρα, του μωρού. Του δικού μου ρε βλάκα. Εγώ θα μείνω εδώ να περιμένω τη Μάρθα. Ανάθεμά με αν καταλαβαίνω τίποτα αφεντικό. Θα μείνεις μόνο στο σπίτι με ένα μωρό. Έτσι λέω. Και στο στούντιο έχεις ηχογράφηση. Θα του ειδοποιήσω ότι θα αργήσω λιγάκι. Και θα μείνεις μόνος με ένα βρέφος. Γιατί βρε, τι θα πάθω? Αυτό δεν είναι τίποτα για μένα. Βοήθεια, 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 τι θα κάνω? Τι θα κάνω έρημος, αφήσατε μόνο τον πατέρα με ένα μωρό? Βοήθεια, βοήθεια. Παιδί μου, σώπα, σώπα, πω, τι κλάμα αυτό. Σώπα, παιδί. Να σου κάνω μια ωραία πεταλούδα, κοίτα. Μια ωραία πεταλούδα, μια ωραία πεταλούδα. Μια ωραία πεταλούδα μες στο δάσος τριγυρνά. Μιαω! Ξανάρχισε. Όχι, όχι, ηρέμησε. Να σου κάνω την τζίτα, Αυτό είναι χειρότερο. Περίμενε. Τι να της κάνω, το κουνελάκι. Κοίτα. Αχ, κουνελάκι, κουνελάκι, ξύλο που θα το φας. Μέσα στο ξένο περιβολάκι, τρύπες να μην τρυπάς. Τρύπες να μην τρυπάς, τρύπες να μην τρυπάς. Έχεις το διάλογο και σκηνήσου ρε. Εγώ κλαίω ρε, το παιδί μου κλαίει. Μπράβο ρε baby. Μόλις είπα το παιδί μου σταμάτησες. Είναι εγώ. Δεν μπορεί. Αυτός είναι γιος μου μωρέ. Αυτός είναι δικός μου. Δεν ξέρω baby, αυτό το τούτο σου έτσι έτσι γενικά όπως σε βλέπω έχεις μαζί. Έχουμε το ίδιο έτσι αλαβάστρο αρχαιοελληνικό πρόσωπο, ιδίως στο προφίλ. Καλά, στο αμφάς, όχι στο προφίλ. Εντάξει, πάλι τι είναι αυτό το πράγμα. Θα σου παίξω μαράκες, βρε, περίμενε. La cucaracha, la λα. Τι να τις κάνω.
Κούλια Μπέλα, έλα. Κούλια Μπέλα, να τι μου η κοπέλα. Όχι, αυτό είναι για την κοπέλα, είναι για την άλλη. Για την κοπέλα του στρατηγού. Τι να κάνει τώρα ο μαύρος στρατηγός με την κοπέλα. Ήθελα να είμαι από μια μεριά να το δω. Βρε εσύ, σου έχω το καλύτερο, βρε. Το καλύτερο σου έχω, περίμενε. Θα σου παίξω μια μεγάλη επιτυχία του αδερφού Κατσάμπα. Χτύπησε η πόρτα μου. Ηρέμησε, ηρέμησε παιδί μου, ηρέμησε. Τα γριέψε το παιδί Κατσαμπέι. Άρε Αρίστο, πάνε σου είπα, πάνε σε... Σώπα Χρυσό, κοίτα ρε, μια στάλια πράμα, κοίτα φωνή, κοίτα. Αχ, Ιθάκη όνομα και πράμα, σώπα Χρυσό, σώπα θα μου τις αναστατώσεις εκεί μέσα και θα γίνουμε εδώ μέσα τσίρκο. Τι έχει το παιδί, γιατί κλαίει το παιδί? Μην ανησυχείς, το κουμαντάρο. Κάτι μου κρύβεται, κάτι έχει το παιδί. Το παιδί μου κλαίει, γιατί κλαίει, τι δυστυχισμένο που είναι το παιδί μου. Κλαίει το παιδί μου. Αχ, όλα τα άχα με το στρες της λοχείας μας έλειπε. Ήσουν απόγειτες. Σώπα, παιδί μου, σώπα. Μην κάνεις έτσι. Όλες οι γυναίκες το παθαίνουν αυτή τη γέννα. Έτσι, κλαίνεις συνέχεια. Είναι και η αναστάτωση των ορμόνων. Μην κάνεις καλά, έτσι αναστατώνεις και το παιδί. Το παιδί αναστατώνεται γιατί είναι βρεμένο και δεν έχουμε πάνες να τα αλλάξουμε. Γι' αυτό. Γεμίσατε το σπίτι μόρο αφλόρδρα και ζυπουνάκια. Πάνες που δεν είχαμε ούτε που το προσέξατε. Θα φέρει τώρα το παιδί μου. Ποιο παιδί σου? Ο Αρίστος μου. Τι λες, παιδί μου? Θέλω τη μαμά μου. Καλά, παιδί μου, την ειδοποίησαμε. Θα έρθει από τον Καναδά. Δεν τελείωσε, καλέ. Να δούμε που θα χωρέσουμε τόσος κόσμος. Τελείωσε. Το παιδί μου, γιατί κλαίει. Σώπα, καλέ, μην κάνεις έτσι. Λεόν, σταμάτα κι εσύ. Από πίσω μου στο καναπέ. Με ζάλισες, ζαλίζεις και το παιδί. Να σου πω, παιδί. Δεν είναι τίποτα αυτό. Είναι πάρα πολύ φυσιολογικό. Να σου πω, δηλαδή, πώς βελάζει τα αρνί, να σκεφτείς. Πώς γαυγίζει το σκυλί, πώς νιαουρίζει το γατί. Έτσι κλαίει και το παιδί. Είναι απάντηση αυτό τώρα. Το παιδί μου, γιατί κλαίει το παιδί μου. Γιατί χέστηκε, Χρυσό μου, γι' αυτό. Και περιμένουμε τον Αρίστο να φέρει πάνες να τα αλλάξουμε. Σωθήκαμε. Τι τραγωδία. Αχ, πέσαμε πάνω στην αλλαγή των ορμονών αυτινής χωρίς πάνες. Τώρα μάλιστα. Δυσκολεύτηκα λίγο, αλλά τα κατάφερα. Τι κάνω τώρα σε αυτές τις περιπτώσεις? Σώπα. Τώρα σου έρχεται, θα φας όσο θέλεις. Έλα. Στο διάλογο αυτό τώρα. Ναι. Από πού? Από το στούντιο. Ξεχάστηκα ο μαλάκας. Ναι, δεν γίνεται. Θα καθυστερήσω λίγο γιατί έχω μια επίγουσα δουλειά. Τι δουλειά? Είμαι έτοιμος να θυλάσω. Επιτέλους, ο Αριστοτέλης. Άνοιξε, Ιθάκη. Αγόρι μου! Εσύ είσαι. Μην ορμάτε έτσι, κυρία Ιθάκη, σ' όποιον χτυπάει την πόρτα σας. Νόμιζα ήταν ο γιος μου. Νομίζατε, αλλά εμένα με ρίξατε χάμο και έσπασα το γόνατό μου. Καλημέρα σας, ήρθε η έκτακτη βοήθεια. Ας την μπάρλα ρε Σοφράνη, φέρ τις πάνες εδώ. Πού είναι ο Αριστοτέλης, του πανάρθει, γιατί δεν ήρθε? Έχει δουλειά. Τι δουλειά, Γράφει το καινούριο του δίσκο, το μανάρι μου. Εδώ εμείς κοπανιόμαστε, ο Αριστοτέλης τραγουδάει. Και τι τραγουδάει, Τι τραγουδάει? Κατά πάσα πιθανότητα νανούρισμα. Κοιμήσου αγγελούδι μου, γλυκά με το τραγούδι μου. Αμάν, κοιμήθηκα εγώ. Κοιμήσου. Είδες βρε, είδες πόσο σωστός είμαι, Δεν κατάλαβα γιατί γελάς. Πεινάς. Και τι να φας? Ηθοποιός σημαίνει φως. Άντε, έπιασα πάλι το μονόλογο. Πάντως δεν μπορεί να πεις. Έχω πολύ ταλέντο, έτσι. Γιατί γελάς, παιδί μου? Αμάν τα κουδούνια οι βάρβαροι. Σώπα ρε, σώπα. Ήρθε η μάνα σου, σε πάρα, τελειώνουμε. Σώπα, ήρθε. Σώπα. Τι παριστάνεις, καλέ, εσύ να καταλάβω? Τη μητέρα Τερέζα. Δεν βλέπεις τι παριστάνουνε, έλα. Τι είναι αυτό? Το καινούριο μου κανείς, σ' αρέσει? Γαυγίζει? Άρχισες προσθήκες? Γιατί έχω να μην κάνω? Καλά, τι να κάνεις. Ένα μωρό είναι.
Τι νος είναι? Δεν ξέρω, εδώ το άφησε η Μάρθα πάντως. Η Μάρθα. Και αυτό προσθήκη είναι? Όχι, αυτό είναι κανονικό. Μπορείτε να μας αφήσετε για λίγο μόνους? Τζοίτα, πάμε για κανένα καφέ στο κολονάκι. Να με, αφού είπαμε. Το μαγαζί πια έγινε νοσηλευτήριο. Πάμε και για καφέ και όπου αλλού θέλεις. Βενεδικτίνη μου. Έτσι κι αλλιώς, από αύριο θα πάρω νοσοκόμους. Τέρμα η μπάρμαν και αυτά που ξέρατε. Αχ, Βενεδικτίνη μου, πάμε να με ψυχαναλύσει τη λιακάδα. Βρέχει έξω. Δεν πειράζει, καλύτερα. Θα πάρουμε και ομπρέλα. Κάνει καλό πλάνο. Πάμε. Να προσέχεις. Θα προσέχω. Έλα! Διονύση. Ακού, Μάρθα. Για μισό. Πάλι το κινητό σου. Όχι, αλλού πάει το μισό. Μήπως είναι εδώ τριγύρω η μανούλα σου? Γιατί ρωτάς? Γιατί έχει μια δυναμία στο μασάζ των αυτιών η μανούλα σου, γι' αυτό. Μην ανησυχείς, Διονυσάκο μου. Η μανούλα μου είναι στο ξενοδοχείο και κοιμάται. Ξαγρύπνησε όλη τη νύχτα γιατί το παιδί είχε πονάκια και δεν μπορούσε να κοιμηθεί. Σαν και εμένα. Σαν και εμένα. Τι θα γίνει με το παιδί, Μάρθα? Πού θα πάει αυτή η κατάσταση, μου λες? Εγώ δεν τη βγάζω καθαρή. Κάτσε κάτω, ρε Διονύση, να μιλήσουμε πολιτισμένα. Πας και βγούμε από αυτό το αδιέξοδο. Δεν ξέρω τι θα κάνετε εσείς οι υπόλοιποι, Μάρθα. Εγώ πάντως δεν βγαίνω. Δεν βγαίνω! Ορίστε. Δεν βγαίνω ο κερατάς. Από εδώ την κάνω, από εκεί την κάνω την πρόσθεση, δεν βγαίνω. Παρά έγινε υψηλών αποδοχών ο Αριστοτέλης και θα καταστραφώ, είναι οφθαλμοβλεπές. Εγώ για άλλο ανησυχώ, Θέτη μου. Για ποιο? Όλες γεννήσαν, εγώ ακόμα. Γιατί ρε αφρό τα κάνετε τα μωρά κολέγια? Ποια κολέγια, βρε Θέτη, ποια κολέγια, δεν καταλαβαίνω τι λες. Μη με μπερδεύεις και κάνω λογαριασμούς. Απροπό. Όχι προπό, ισολογισμό γράφω εσόδων-εξόδων. Είσαι τελείως αμόρφωτος, γαλλικά σου μιλάω, βρε. Απροπό, πότε θα παντρευτούμε? Γιατί όταν μου μιλάς δεν σε καταλαβαίνω. Πώς θα καταφέρνεις και μου δημιουργείς βόμβο στα αυτιά? Θα στα ξεριζώσω ρε τα αυτιά και μετά να δεις τι βόμβο θα ακούς. Μαμά! Ναι, μαμά, καλά το πιασες. Ποια μαμά απ' όλες? Της Μάρθας, της Μάρθας. Και λέγε γρήγορα που είναι το παιδί μου. Κούκλα μου, εσύ σε μη μου τραβάς τα αυτιά, πονάω. Καλά σας λέει, καλέ, τι μανία είναι αυτή που έχετε να αρπάτε τον κόσμο τα αυτά, τα αυτιά. Σώπα ρε άφρο, μην τις βάζεις ιδέες. Ωραία ρε, σου τα αφήνω τα αυτιά. Λέγε ρε, που είναι η Μάρθα? Βαγγελίστρα μου, πνιγόμαστε. Ναι ρε, θα σε πνίξω σαν το κουνέλι και θα σε κάνω στη φάδο. Λέγε που είναι η Μάρθα και το μωρό. Δεν ξέρω, πού να ξέρω. Ποιο μωρό ψάχνετε? Καλέ, κοιμόμουν στην καμπάνα εκεί στον Αστέρα. Αχ, εκεί μένετε. Αχ, ναι, καλέ για το παιδί. Το πήγαμε εκεί να είναι κοντά στη θάλασσα για να παίρνει καθαρό αέρα. Ξυπνάω που λες πουθενά η Μάρθα. Εδώ η Μάρθα και η Μάρθα άφαντη. Μπα, τι έγινε? Ξέρω εγώ καλέ. Άνοιξε γης και την κατάπιε. Ρε, όσο τα λέτε οι δυο σας, δεν με αφήνετε μένα να ξεκουραστείτε. Σκάσε καλέ κι εσύ. Που λες άφαντη. Λέω που μπορεί να πήγε με ένα μωρό στο πορτ μπεμπέ και λεχόνα σαράντιστη. Λογικά θα το έσκασε με το Διονύση. Κι εγώ θα σκάσω. Δεν σκάσε ρε και μη με διακόπτεις όταν μιλάω. Που λες παίρνω τηλέφωνο το Διονύση. Το σηκώνει αυτή η Βενεδικτίνη. Λέω δεν είναι με το Διονύση. Άρα που μπορεί να είναι, πέρασε από τη μουσική σκηνή να δει τον Αρίστο. Και πολύ σωστά σκεφτήκατε. Ρε, κόφτε λιγάκι το κουτσομπολιό και αφήστε το λαιμό μου, θα σκάσω λέμε. Έννοια σου και δέσκας. Λέγε ρε, μη σε πάρει ο διάλογος στον πατέρα. Πού την έχεις κρύψει, λέγε. Το μόνο που κρύβω είναι ο ερώτας μου για σένα, κούκλα μου. Ποιος έρωτας, Θέτη? Πάψε ρε, προσπαθώ να σωθώ. Δεν μου λέτε, ο Αρίστος που είναι? Σπίτι του και μην τον ταρακουνάτε έτσι, ρατινάζει τα χαλιά. Και η κόρη μου που είναι? Δεν ξέρω, πού να ξέρω. Πες βρε Θέτη μου, πες να σ' αφήσει, μη μ' αφήσεις χείρα. Δεν λέω. Γιατί καλέ? Γιατί μ' αρέσει που με κρατάς με τα χεράκια σου. Αν χαθείς, συχαμένε και σε πιάνω τόση ώρα, τώρα το συνειδητοποίησα. Αν ξέρω εγώ να σωθώ. Καλέ εσύ, αλήθεια δεν πέρασε η κόρη μου από εδώ? Αλήθεια, ούτε ο Αρίστος. Να πάτε σπίτι του. Αν πήγε κάπου η Μάρθα με το μωρό, να είστε βεβαίοι ότι από εκεί πέρασε. Καλά λες, καλά. Ρε άφρο, τρελάθηκα από την αγωνία μου ή μίλησε σωστά ελληνικά? Μίλησε σωστά ελληνικά. Από το φόβο μου. Άντε ρε Θανάση, ακόμα να ετοιμαστεί αυτό το γάλα. Άντε. Τι φωνάζεις ρε, ορίστε εδώ είναι, να το. Έλα. Τι γάλα ρε, αυτό είναι μουσκεμα, θέλει άλλαγμα. Πιάσε μια πάνα, πιάσε μια πάνα, έλα μπράβο. Ωραία, πώς ανοίγει? Ποιο? Το μωρό για να ανταλλάξω. Πάτα το τηλεκοντρόλ. Τι πώς ανοίγει ρε, άλλαξε την κατουρημένη πάνα και βάλει του φρέσκια. Φρέσκια? Καθαρή θέλω να πω. Έλα. Ναι, κάτσε να το αλλάξω. Δεν βγαίνει και εύκολα, είναι και σμπιχτοπούτικο αυτό το μωρό. Σιγά. Πάρτι. Λοιπόν, κοίταξε, κοίτα πώς μου μοιάζει αυτό το μωράκι. Στο διάολο, ρε, θα με τρελάνε το εδώ μέσα. Φέρε μωρομάτιλο. Έλα. Έλα.
δάχτυλο. Ωραία. Έτσι. Να καθαρίσουμε τα χέρια μας. Ωραία. Τώρα τι κάνουμε? Τάλκ. Τάλκ. Πού το ξέρεις ότι βάζουμε τάλκ? Το είδα σε μια ταινία. Α, λέω κι εγώ, θυμήθηκες τα παιδικά σου χρόνια. Και βάλω τάλκ, χαμός, Σε ποιο επεισόδιο βρισκόμαστε? Στο 20ο. Δεν σε βλέπω για 21ο. Γιατί? Έτσι βάζουν τάλκ στα μωρά, ρε χαμένε. Τι να κάνω, στρατηγέ, μου πες να τεινάξω το τάλκ και το τίναξα. Εσύ δεν τίναξες το τάλκ, εσύ τίναξες την ανθισμένη αμυγδαλιά. Κοίτα πως έγινε η δάκη. Να σκουμπίσω εσύ. Είσαστε καλά, μωρέ, να βάλω τις φωνές μου, κάνατε το σπίτι ελευρόμηλο. Γιατί δεν αφήνετε τη μάνα του παιδιού να φροντίσει το παιδί? Όχι, φοβάμαι να το πιάσω. Το παιδί σου, καλέ. Ναι, καλύτερο ο μπαμπάς που έχει και χερούκλες. Κανείς δεν αγγίζει το μωρό. Μόνο ο παππούς που ξέρει να υπηρετεί το θηλυκό γένος. Για ποιο, Λιανά Λεόν, τι ξέρεις να υπηρετείς? Το θηλυκό γένος. Την πατρίδα, την θρησκεία, την οικογένεια, την νίκη, την ιστορία, την τιμή των ενόπλων δυνάμεων. Την μπέμπα μου, την εγγονή μου που θα την κάνω εγώ μια μπουμπουλίνα λασκαρίνα. Κουπέπε και κουπέπε. Έλα, Παναγία μου. Πάνω που πήγα να δακρύσω με το μονόλογο, άρχισε το κουπέπε. Κουπέπε και κουπέπε, ο παππού κασέριχεται. Πού τους βρίσκετε αυτούς τους σεναριογράφους στα σύριαλ? Τώρα θέλω να δω πώς θα είναι η επόμενη σκηνή. Παιδιά συγκατά με τις προηγούμενες. Διάλειμμα! Τι το ταρακουνάς, βρε άχρηστε το μωρό για να πήξει? Να μπλέξαμε. Ώστε εδώ τα έχεις τα μωρά μου, πλάκι μου. Όχι, εδώ έχω το ένα μωρό, το σερνικό. Το άλλο το θηλυκό είναι στο σπίτι του πατέρα μου. Και τι δουλειά έχει, βρε, η Μαρθούλα μου στο σπίτι του πατέρα σου και γιατί τη λες θηλυκό? Όχι, άλλη εννοώ όταν λέω θηλυκό. Άλλη, υπάρχει κι άλλη? Όχι, καθίστε να σας εξηγήσω. Καθίστε. Καθίστε, θα σας εξηγήσω με όλες τις λεπτομέρειες. Λοιπόν, εγώ είμαι πάρα πολύ μπερδεμένος και γι' αυτό δεν μπορώ να σας εξηγήσω τίποτα. Μισό λεπτό, αν θέλεις να σε βοηθήσω. Ακούστε, κυρία, ο Αρίστος κάποτε έπαιζε στο θέατρο τον Οθέλο. Με τρομακτική αποτυχία. Αυτό το περίμενα. Έλα ρε Θανάση, αποτυχία. Τι αποτυχία? Αποτυχία λέει. Είχαμε δώσει, θυμάμαι, 2 παραστάσεις και είχαν πάει πάρα πολύ χάλια. Ναι, καλά. Και μετά μέθησε. Μέθησε από τις κριτικές που είχα πάρει τη χαρά μου, μέθησα. Ναι, και μετά εντελώς ξαφνικά. Κοιμήθηκα. Με την κόρη μου. Στην αρχή με την κόρη σας, μετά ήρθε και η Λουίζα που τότε ήταν εν διαστάσεις σύζυγός μου και έτσι έγινε δις το άπρεπον. Αλλά πάντα αυτός ήταν κοιμισμένος. Και πού το ξέρεις εσύ αυτό, βρε? Ήσουνε κι εσύ εδώ εκείνη τη νύχτα που αυτός ο μαλάκας δεν καταλάβαινε τι του γινότανε? Τρελαθήκατε καλέ. Τρελαθήκατε καλέ. Προς Θεού, τι υπενήσεστε. Θανάση, δεν ήσουν εσύ εδώ εκείνη τη νύχτα, Αϊπνίξου, ρε. Εν πάση περιπτώσει, και προϊόν εκείνης της νύχτας είναι αυτός εδώ ο Μπέμπης? Δεν ξέρουμε ακόμα. Δεν ξέρουμε ακόμα. Και μετά, για λέγε να μαθαίνω κανονικά τα πράγματα. Η κόρη μου τι έκανε? Τι να κάνει κι αυτή? Τι να κάνει κι αυτή? Ξέχνα το, Μαρθάκη. Το παιδί εγώ δεν το αφήνω αδιάγνωστο. Θες διαζύγιο, δεν σου δίνω που να κοπανιέσαι κάτω. DNA πρώτα. Αυτά είναι αηδίες, ρε Διονύση. Αυτά είναι αηδίες. Ωραία. Ας πούμε ότι το παιδί είναι στα σίγουρα δικό σου, αλλά θέλω διαζύγιο. Τι αλλάζει? Τι πώς? Το παιδί είναι δικό μου. Είπα παραδείγματος χάρη. Πάω στις καμπάνες να πάρω το παιδί μου και εν ανάγκη θα πάρω ένα Καλάσνικοφ και θα σκοτώσω τη μάνα σου, τη ρεσεψιονίστ και όποιον βρω μπροστά μου. Πάω να πάρω το μπέμπι μου. Αυτό ήθελα να ακούσω. Ρε Διονύση. Πάω να πάρω το παιδί μου. Αυτό λέγεται απαγωγή. Ωραία, έχεις κανένα πρόβλημα? Θα το απαγάγω. Δεν θα κάτσω πλέον να με δουλεύει σε καμία περίπτωση. Έχουμε τρελαθεί τελείως. Έχουμε χάσει τις ισορροπίες. Ρε Διονύση, τρελάθηκες. Αμάρε παιδιά, πάνω που μιλούσαν πολιτισμένα πλακώσαν τα χαστούκια τώρα. Μιλάνε όλοι, μιλούν κι οι κόλλοι. Ρε εσύ, μόλις πας να μου πεις την αλήθεια, πετιέται αυτή η σουπιά και μολάει η μελάνη. Ρε εσύ, έτσι και ξαναμιλήσεις άχρηστε, σε έφαγα. Μέσα σε όλα τώρα και ο Θανάσης. Εγώ φταίω που πήγα να βοηθήσω την κατάσταση. Αριστοτέλη, πες μου, τι σου είπε η Μαρθούλα μου για το μωρό? Μισό. Ναι. Τι? Πού? Πότε? Ποιος ήταν? Η Μάρθα ήταν. Ο Διονύσης λέει πάει να βρει το μωρό στα μπάγκαλοους. Ας πάει, δεν είναι κανένας εκεί. Ναι, αλλά μετά θα έρθει εδώ. Διότι σου λέει πού θα πάει η Μάρθα τη μάνα της στην Αθήνα. Στο μετρό. Έχεις
δίκιο. Στου Αρίστου. Αυτή έχει μανία μαζί σου. Αχ, πρέπει να φυγαδεύσουμε το μωρό. Αυτός ο μαλάκας είναι ικανός να το απαγάγει. Να το απαγάγει, Θεέ μου, τι θα κάνουμε, τι θα κάνουμε. Να το κρύψουμε. Πού να το πάμε, πού να το πάμε. Πού να το κρύψουμε το παιδί, στο πατέρα μου θα το πάμε. Εκεί δεν υπάρχει φόβος, στο φυλάει το σπίτι, η αστυνομία. Αχ, γρήγορα. Γρήγορα. Και αν αυτός σχιζοφρενής μας επιτεθεί στον δρόμο. Χρειάζεται σχέδιο. Μπορεί να μας παραφυλάει στον δρόμο. Τι κάνεις, δεν παίζεις ρόλο. Όχι, ψάχνω το σχέδιο. Αρίστο, γδίσου. Γιατί θα κάνω στριπτίζ. Όχι, θα ντυθείς μασκαράς. Γιατί τώρα δεν είμαι. Κοίτα κάτι ώρες που σε πιάνει η αυτοκριτική. Όχι ρε παιδί μου, θα ντυθείς καρναβάλι. Γιατί? Γιατί έχουμε απόκριες. Και γιατί είναι ο μόνος τρόπος να φυγαδεύσουμε το μωρό. Τι θα με ντύσεις, ρε. Τι θα με ντύσεις. Παρακαλώ. Good evening. May I come inside, please? Μπορώ να περάσω μέσα. Αχ, η μαμά της Λολίζας από τον Καναδά. Λολίζα, η μαμά σου ήρθε. Περάστε. Καλέ, εγκυμονείτε κι εσείς. Τι να σου πω, ρε μάνα, τόσο γκαγκά δεν σε περίμενα. Καλέ, γιατί μου μιλάτε με τη φωνή του Αρίστου. Έλατε. Είναι ρε, θα ξυπνήσετε την πέμπα. Η κυρία... Δεν είναι να εμπιστεύεστε τους γονείς σου σήμερα. Να! Αχ, επιδειξία στο σπίτι μας. Θα τη στείλεις τη μάνα σου στο Δαφνί, δεν την γλιτώνει. Έλα ρε μάνα. Πιάσε το παιδί. Πιάσε, είναι ο γιος της Μάρθας. Το χρυσό μου, το χρυσό. Πρόσεξε με προσοχή. Ναι. Τον έφερε γιατί κινδυνεύει από απαγωγής. Η κατάσταση είναι τραγική. Ευτυχώς που έχουμε καρναβάλι, έτσι μπόρεσα και τον έφερα. Λοιπόν, εγώ τώρα πηγαίνω, πατέρα. Γιατί ντυθήκαμε πηγόντως καρναβάλια, ρε κορίτσα. Για την απόκριες, βρε Θέτη μου. Και γιατί αν πάρει το μάτι σας το Διονύση, να μπερδευτείτε, να κερδίσουμε χρόνο, να προλάβει ο στρατηγός να κρύψει τα μωρά. Πότε ακριβώς τρελάθηκε ο Διονύσης και το παίζει serial killer? Μετά που μιλήσαμε στο μπαρ. Έφυγε αποφασισμένο να σκοτώσει και τη μάνα μου και όλο με το σώμα και να πάρει και το παιδί. Αηδίες. Κάνετε όλοι σαν ηλίθιοι. Έχετε χάρη που μου αρέσει να μασκαρεύομαι. Ιδαλλιώς θα σας έλεγα εγώ. Τι λες, καλέ. Πόσα και πόσα δεν βλέπουμε κάθε μέρα στις ειδήσεις. Πολύ το έχεις δηλαδή να γίνει το κακό. Πάντως θα έρθω εγώ, δεν θα του προβάξω. Όπως τα λες. Κι εγώ θα τον τρομάξω. Εσύ ως τι, βρε Θέτη μου, ως κότα. Ο Κόκορας έχει διαφορά. Στο λυρί. Μην περιμένεις πια να ξαναρχίσουμε και την αγάπη μας να ζωντανέψουμε. Μην περιμένεις πια, όλα τελειώσανε, αφού τα χείλη σου αχ με προδώσανε. Από τα φάρμακια που μου έχεις δοσμένα έχασα ότι είχα όμορφο για σένα. Κι απ' τον ερωτά μας μονάχα η κρύα σταχτή τώρα έχει μείνει μες στην καρδιά. Μην περιμένεις πια, όλα τελειώσανε, αφού τα χείλη σου αχ με προδώσανε. Περιμένεις πια να ξαναρχίσουμε και την αγάπη μας να ζωντανέψουμε. Μην περιμένεις πια, όλα τελειώσανε, αφού τα χείλη σου αχ με προδώσανε. Από τα φάρμακια που μου έχεις δοσμένα έχασα
ξέχασα ότι είχα όμορφο για σένα. Κι απ' τον ερωτά μας μονάχα η κρύα στατή τώρα έχει μείνει μες στην καρδιά. Μη περιμένεις πια, όλα τελειώσανε, αφού τα χείλη σου αχ με πρόδωσανε, αχ με πρόδωσανε, αχ με πρόδωσανε. Πώς πάει η κίνηση? Ως τώρα ησυχία. Πήρα τηλέφωνο στο στρατιό. Ο Σοφρόνης και αυτός φυλάνε σκοφτεύανε από το φως. Ποτάνε. Έβαλε και τα παλιόντα εκεί πέρα μπρικόλακα να καθίσει. Ας τα φτάρε, Αρίστο, γιατί φοβάμαι. Φοβάσαι, βρε, τι φοβάσαι. Είμαι εγώ εδώ με το σπαθί μου ολόκληρο ζωρό. Βάλε και εσύ το σιδηρούν προσωπείο και μη φοβάσαι τίποτα. Αρίστο, άντε να ρίξει κανένα γρήγορο στην πίστα. Έχουμε και δουλειά. Ο κόσμος θέλει να διασκεδάσει σήμερα που είναι. Δεν θα πάμε τη νύχτα με τα οικογενειακά μας. Ρε θέτη, δεν παραβοσκείς καλαμπόκι σε καρακοτέτσι. Άντε μπράβο, θα μου πεις και τι θα κάνω. Κοριτσιά, να ρίξουμε ένα γρήγορα να τη διασκεδάσουμε. Αμάν! Ο Διονύσης! Ποιος Διονύσης, ρε? Η Ιθάκη, αλλά από παντούρ. Αχ, τώρα θα τις σκίσω τις φλέβες με το σπαθί του ζωρό, δεν γλιτώνω. Αγόρι μου, δεν μπορούσα αυτή την αγωνία στο σπίτι με τα μωρά. Η Λολίζα να κλαίει χωρίς λόγο και το πατέρα σου να φυλάει καραούλι μου πως έρθει ο λόξος ο άντρας της Μάρθας. Έβαλα κάτι πρόχειρο και ήρθα. Ρε μάνα, είστε τελείως για τα πανηγύρια. Όχι, αγόρι μου, μια μάνα, απλώς μια μάνα που ανησυχεί για σένα, μωρό μου. Έβαλα μια απλή στολή της Μαρκησίας. Ποια απλή μάνα, μόνο οι Βερσαλίες σας λείπουν. Φοβάμαι για την ακεραιότητά σου, αγόρι μου. Φοβάμαι μην σου κάνει τίποτα κακό αυτός ο άντρας της Μάρθας. Αχ, καλέ, πώς σου πάει η στολή του Ζωρό? Βρίσκεται, μαμά. Κούκλος είσαι, μανάρι μου. Να τα κρατήσεις αυτά για τη ζωή σου. Βάλε μωρή τρελέγκο καμιά μάσκα που στέκεσαι εκεί πέρα και καμαρώνεις με τα καρναβαλίστικα σε γύφτικο σκεπάρνη. Μίλησε και 25η Μαρτίου. Εσύ καλή γιατί δεν φοράς μάσκα και θα βάλω εγώ. Εγώ είμαι ωραία. Αυτό να δω. Να πλακωθεί η Μαρία Αντουανέτα με την Πουμπουλίνα και τι στον κόσμο. Λοιπόν, παιδιά, θα βάλουμε όλοι μάσκες, προσοχή. Ο Διονύσης θα έρθει εδώ. Δεν θα βρει κανένα και θα έρθει εδώ. Τι θα κάνει? Εσύ τον έχεις από κοντά έτσι, μόλι τον δει, θα τον δείξει τα δόντια σου. Όχι, δεν εννοώ αυτό. Θα τον δείξει τα όπλα σου. Θα τον βάλει σε ένα τραπέζι, θα τον κεράσει κανένα βισκάκι, θα του μιλήσει. Ξέρεις εσύ αυτές τις γνωστές μαλακίες που λες. Λοιπόν, παιδιά, εσείς ένα κουνηματάκι, κάνα στιπελάκι, να έρθει ένα στανιάρα να κουτάξει και όλοι μάσκες. Μάσκες όλοι. Εγώ μάσκα. Εσύ φοράς. Αρίστο, μόνο εγώ μπορώ να μάθω τι σχεδιάζει ο Διονύσης. Θα την πέσω από δίπλα και θα τον πάρω από λόγια. Βέβαια. Εσύ πας γνώριση, έχεις γίνει αγνώριστος, ρε. Σαφώς, αφού έγινα αγνώριστος, όντως. Αφρό, πες αν τη μοιάζω. Σαν κοτόπουλο με πουρο, θέτη μου. Παιδιά, ήρθε εδώ. Να τους ευχαριστούμε, παιδιά. Όλοι τις μάσκες μας και θα χορέψουμε τώρα έτσι. Πρέπει να χορέψουμε, αλλά χαλαρά. Ήρεμα, μην τσαλαπατηθείτε, ήρεμα. Μας καταλάβουν. Χαλαρά. Εντάξει. Πάμε, παιδιά. Για ποιον? Για την Ιθάκη. Μην ανησυχείς για αυτήν. Στο μαγαζί δεν την άφησες? Απόξω. Παραλίγο να μαζευτούν όλα τα περιπολικά όπως κατέβηκε έτσι με τις φουστάνες. Και είχε και ένα ύφος σαν να γύριζε ταινία. Ναι, καλά. Τάχα μου ανησυχεί η Ιθάκη, μην πάρουν κανένα κακό τα μωράκια για το Διονύσιο μέλλοντα παγωγέ και βρήκε την ευκαιρία να μας το παίξει. Μας ήρθες πάλι τρελό μου καρναβάλι. Μωρέ, είναι μια πανηγυρτζού αυτή. Άλλο σας λέω, άλλο καταλαβαίνετε εσείς. Εγώ για τη δική μου την Ιθάκη ανησυχώ. Γιατί θα έρθει τώρα αυτή η σιγανοπαπαδιά η Μάρθα και θα θέλει να ψήσει τον Αρίστο να υιοθετήσει και το μωρό. Δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα, φοβάμαι. Πάντως εσύ μην ανησυχείς καθόλου. Όσο είσαι εδώ μαζί μου δεν θα ανησυχείς. Εδώ μέσα είναι φρούριον πρώτον. Θα τα αναλάβω όλα εγώ δεύτερον. Και τρίτον,
Σταμάτα να κλαις όλη την ώρα, μου σκάνε τα νεύρα τσοτάλια. Ρε Σοφρόνη, πάρε ένα τηλέφωνο στη μουσική σκηνή να δεις τι γίνεται εκεί πέρα. Διονύση, έλα ρε. Κάτσε τα δόντια σου να καταλάβω τι λες, Θανάση. Πώς θα φωδώ. Ήρθα να καθαρίσω κάτι λογαριασμούς. Αρίστος είναι αγερμός. Πού είναι ο Αρίστος? Τι αζωρός. Όλοι σε θέση μάχης. Μόλις πω επίθεση, όλοι μαζί θα του την πέσετε. Τι με κοιτάτε, ρε παιδιά, θα του την πέσετε. Σοφρονή, μόλις πω επίθεση, βγάζεις την μπάνα. Κανόνι το μωρό, στρατηγέ. Κανόνι και μου λέει κάτι ο Βίδες, κοίτα. Μια σταλιά μωρό να κάνει τέτοιες αηδίες. Χρειάζεται την μπάνα, δεν κάνει αηδίες. Ό,τι κάνουν όλα τα μωρά κάνει. Μαμ κακά και νάνι. Πιέξ. Κοίτα μη γιάντικτος, ο Σοφρόνης. Λέει προχώρα στο μπάνιο να λούσουμε το παιδί. Δεν μου λες, ζεστό νερό έχει? Ναι μπαμπά, λίγο πριν δεν πλύνετε την μπέμπα μου. Άλλοι κάνουν τους μασκαράδες στη μουσική σκηνή και άλλοι τις νταντάδες μες στη νύχτα. Τι παθαίνει σε αυτόν τον κόσμο καθένας με την τύχη του. Εγώ πάλι την τύχη αυτών των μασκαράδων δεν τη ζηλεύω καθόλου. Γιατί το λες αυτό, μπαμπά? Γιατί κάτι μου λέει ότι όλοι αυτοί εκεί πέρα βρίσκονται στα μαχαίρια. Πρέπει προχώρα! Επίθεση τώρα! Ή σταματάτε την πλάκα τώρα ή τον πλήγω μπροστά στα μάτια σας το πουλερικό. Άντε πάλι, μα γιατί την πληρώνω πάντα εγώ την ύφη? Προπονείσαι, Φέτη μου, προπονείσαι. Γιατί πράγμα, μωρή? Για την ύφη, βρε. Πνίξε με, ρε, εσύ, πνίξε με να ησυχάσω. Ας το κάτω το πουλερικό. Έλα να μετρηθούμε οι δυο μας. Α, όπλος Αριστοτέλη, Αριστοτέλους. Γιώργο, φέρ' το να σπαθεί. Το πλαστικό μου έφερες. Ήρθε η ώρα σου, Αριστοτέλη, Αριστοτέλους. Να μετρηθούμε οι δυο μας, ναι! Πότε μακριά τα κοτόπουλα, καλέ. Μάρθα, φύγε μωρή, τι χαζεύεις. Το πάνω τη μέχρι να μισούν οι μαλάκες. Φτάνει, Αρίστο, φτάνει. Γίνομαι θέαμα. Τι φτάνει που μας έκανες σούργελο με τις ανοησίες σου. Ας την αυτήν, μη την πείραζεις. Τι πειράζεις? Την αφήνω αυτήν. Εσένα θέλω να χαλάσω, Αριστοτέλη, Αριστοτέλους. Νυν υπερπάντων ο ζωρό, το αγών. Καλή σου μαλάκα. Όχι, βάρβαρε. Πρώτα θα κάνω το μη σε μένα και μετά το παιδί μου. Δεν κακή ιδέα αυτή. Να είχαμε και μια λεμιτό όμως. Δεν έχουμε, τι να κάνουμε. Συμμαζέψου, γελίε τεχνοκράτη. Ακίνητο σαλίτη. Μακριά από τα αυτιά μου, εσύ. Έτσι και πειράξει το παιδί μου, θα σου δώσω μπουνιά στα μούτρα. Θα σε μαχαιρώσω, βρε χαμένε. Έτσι κι αλλιώς στη σκηνή την κλέψαν οι μανάδες. Καθίστε, παιδιά. Πάρα πολύ ωραίο το πρόγραμμά σας. Μπράβο. Συγχαρητήρια. Πώς από εδώ, γιατρέ? Είπα να το ρίξω λίγο έξω με την παρέα μου λόγω των ημερών. Άριστα τραγουδάτε, Αρίστο μου. Άριστα. Και επιπλέον από το happening είναι πράγματι καταπληκτικό. Α, εννοείται αυτό το happening. Σας άρεσε αυτό που είδατε? Πάρα πολύ. Και εντελώς πρωτότυπο θα έλεγα. Ένα παρόμοιο είχα παρακολουθήσει στη Disneyland. Τη Disneyland, τη Ευεργέτιλαν, το ίδιο πράγμα είναι. Καλά το είχα καταλάβει εγώ τότε στο ιατρείο μου, ότι ήσασταν ένας θείασος όλοι. Θείασος, αλλά για τα πανηγύρια. Έκτακτα. Τι ακολουθεί μετά? Θα δούμε, έχει πολλά πρόζα, τραγούδι, χορευτικά. Τάλ και φέρες. Ορίστε. Το πνες καλά, ρε? Τζάμι το μωρό, στρατηγέ, σαν να επιθεωρεί στράτευμα. Η συνήθεια είναι η δεύτερη φύση του ανθρώπου. Συνήθεια να επιθεωρείς κόλλους, στρατηγέ. Για κάνε μου τη χάρη εσύ, ορίστε μας. Για πρόσεξε το λεξιλογιό σου. Πήγαινε να ετοιμάσεις τον μπιμπερό. Και μην βάλεις καφέ μέσα, γάλα βάζουνε. Γάλα και χλιαρό να μην καίει. Διατάξτε και έφτασε. Εδώ εσύ, εδώ. Ω, παλάκια. Εδώ εσύ, εμένα κοίτα εσύ. Εμένα κοίτα εσύ. Εδώ, έτσι μα. Εμένα κοίτα, πάρα πολλά. Δεν αντέχω να μιλάτε στα μωρά σαν να μιλάτε σε νεοσύλλεκτους. Τα ίδια κάνατε και με την μπέμπα μου πριν. Όλο άρμ και άρμ της λέγατε. Θα βάλω τα κλάματα. Πρέπει να συνηθίσουν από τώρα την πειθαρχία. Μάνι, δεν μπορώ. Σταμάτα το κλάμα, ρε Λουίζα. Σταμάτα τις ανοησίες. Θα αρχίζουν και τα μωρά να κλαίνουν και θα γίνουμε εδώ μέσα χοροδία. Πώς να μην κλαίω, ρε μπαμπά? Είναι εδώ πέρα δυο μωρά παρατημένα. Εσύ κάνεις το στρατάρχη Τίτο και οι πατεράδες τους, πού βρίσκονται οι πατεράδες τους, Κάνουν τον καρνάβαλο στη μουσική σκηνή. Και τώρα αυτοί θα αρχίσουν να πλακώνονται στο ξύλο, θα σκοτωθούν και τα παιδιά θα μείνουν ορφανά. Λουίζα, λες ανοησίες. Και μη μου βαλαντώνεις το κλάμα. Αυτοί οι δύο το ξέρεις, είναι μόνο λόγια. Το έχουν αποδείξει άλλωστε.
Το έφερα το γάλα, στρατηγέ. Ένα για το μικρό και ένα για την μπέμπα. Κυρα Λουίζα, πάρε να ταΐσεις λίγο το μωρό, να κάνεις και καμιά δουλειά πλην των θρήνων. Άντε ρε Σοφρόνη, φέρ το γάλα, μη σε κλωτσίσω μες στην απελπισία μου. Έτσι που λες, Σοφρόνη, αυτοί εκεί όλοι μαζί παίζουν τον καρνάβαλο, όπως πάντα. Μπα, από την πείρα μου εγώ λέω, στρατηγέ, ότι όλο θα πέφτει και καμία σφαλιάρα. Θα τρώνε ξύλο οπωσδήποτε, ή ο ένας ή ο άλλος. Εγώ κόβω το κεφάλι μου. Ποιος ρε Σοφρόνη? Πάμε έτσι ένα προγνωστικό για πλάκα. Εγώ λέω θέτης 3-1. Εγώ λέω ο γιος μου 50-50. Εγώ λέω Διονύσης 100%. Γιατί ο Αρίστος θα τη βγάλει πάλι λάδι. Και αυτός και αυτή η σιγανοπαπαδιά που μας έκανε μήλο. Την Γαλλική Επανάσταση να αναπαριστούν. Ναι, είναι κάτι σαν τη Γαλλική Επανάσταση. Και γιατί δεν παίζουν τη Μασαλιώτιδα? Δεν το ξέρει η ορχήστρα το κομμάτι. Γιατί τα άλλα το ξέρει. Πώς σας φαίνεται, γιατρέ μου, πώς σας φαίνεται? Σουρεαλιστικό το θέμα. Και πού να δείτε τη συνέχεια. Πείτε μου κάτι, Αριστοτέλη. Παρακαλώ, γιατρέ μου. Αυτή η επίθεση των δύο διαφορετικών ηρωίδων της ιστορίας, της Μπουμπουλίνας και της Αντουανέτας, στον απλό πολίτη, τι σημαίνει μεταφορικός? Δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα. Κοιτάξτε, τώρα, αυτή η επίθεση μεταφορικός στον απλό πολίτη δεν σημαίνει απολύτως τίποτα. Αλλά βέβαια, αν το δεις από μια άλλη μεριά, το δεις έτσι διαφορετικά από ένα άλλο πρίσμα, πιο global, δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε. Πώς. Με καταλαβαίνετε? Όλοι. Ναι. Είναι από τα ωραιότερα θεάματα που έχω δει και δεν πλατιάζει καθόλου. Σαν να το είχα σκηνοθετήσει εγώ. Μα εσείς δεν είστε σκηνοθέτης? Γιατί οι άλλοι είναι. Δεν μου λέτε, γιατρέ μου, τον Αντρέα το Μορφωνιό το σκηνοθέτη, τον ξέρετε? Πώς. Σας αρέσει? Αρίστο, κάνε κάτι να την κοπανίσω. Θέλω να πάω στο παιδί. Και εγώ θέλω να την κοπανίσω να πάω στο τρολοκομείο, δεν αντέχω. Έλα, Μάρτα, κλείσου μου σαν την πόρτα, να σε βγάλω εγώ. Τι λέγαμε, γιατρέ μου? Για τους σκηνοθέτες. Ναι, και μια και λέγαμε για τους σκηνοθέτες. Ο Μπέζος, σαν σκηνοθέτης, πώς σας φαίνεται? Αρίστο, πάμε κάπου ήσυχα και ωραία να μιλήσουμε, σε παρακαλώ. Πάμε μέχρι το καμαρίνι. Γιατρέ, έρχομαι, έτσι. Τελείωσε έτσι απότομα το σοου? Όχι, και συνέχεια. Πιείτε εσείς κάτι και εμείς ερχόμαστε. Αλήθεια, δεν σας ρώτησα τόση ώρα. Τι έχετε ντυθεί απόψε? Τίποτα, έτσι κυκλοφορώ τα βράδια. Φινάλε, τώρα. Por las nochecitas, un gallo malandrín ronda las pollitas de temeridad y las muchachitas de puras coquetas mis universo pretende ser. Que suban, gritan las pollitas, le pican como un satancito, anda caliente, echando trancazos, que su pollita se le escapó. Oiga, no apriete. ¿Qué importa si te conozco? Oye, Mayuco, ¿tú cantas? ¿Por qué? ¿Por qué, mijita? Que así tocan. Por las nochecitas, un gallo malandrín ronda las pollitas que temeridad y las muchachitas de puras coquetas mis universos